Ενώ παρουσιάζαμε μια έρευνα που δείχνει ότι οι νέοι φεύγουν από τις μικρές πόλεις και από τα χωριά τους για τα μεγάλα αστικά κέντρα, εσείς είστε μια διαφορετική περίπτωση και με αυτό το κριτήριο επιλέξαμε να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη σήμερα, που ξαναγυρίσατε στο χωριό σας, στο Μανδράκι Σερών, μετά από τις σπουδές στην πληροφορική. Πώς επιλέξατε να κάνετε κάτι τέτοιο? Ούτως ή άλλως είμαι ένα παιδί το οποίο μεγάλωσε στο χωριό. Βοήθησα πάρα πολύ τον πατέρα μου στα κτήματα. Μεγάλωσα μέσα στα δέντρα ουσιαστικά. Και η αλήθεια είναι ότι εγώ έχει αρκετά χρόνια, έχει πάνω από 10 χρόνια που γύρισα στο χωριό μετά τις σπουδές μου. Ήταν μια απόφαση που τη σκέφτηκα πάρα πολύ. Και δυστυχώς όμως βλέπω ότι στην καθημερινότητα πλέον αρκετοί νέοι εγκαταλείπουν το χωριό. Αυτό είναι ένα γεγονός το οποίο αναφέρεται. Ναι, το δείχνουν και οι έρευνες πλέον, ότι η τάση είναι να φεύγουν την ώρα που προσπαθούμε με κάθε τρόπο να συγκρατήσουμε τον πληθυσμό στην περιφέρεια, για να εξακολουθεί να παράγει, να εξακολουθεί να ονειρεύεται ο άνθρωπος που ζει εκεί, για να έχει ζωή η περιφέρεια. Θα θέλαμε να μας μιλήσετε για τον δικό σας αγώνα, για την καλλιέργεια της καρυδιάς. Έχετε προχωρήσει σε κάποια ιδιαίτερα προϊόντα, σε καρυδέλαιο, σε βούτυρο από καρύδι. Να μας παρουσιάσετε λοιπόν τον δικό σας αγώνα και την υπεραξία που προσπαθείτε να δώσετε στο προϊόν του καρυδιού. Βεβαίως. Εγώ ουσιαστικά ξεκίνησα μαζί με τον πατέρα μου την καλλιέργεια της καρυδιάς. Την είχε ξεκινήσει ο ίδιος. Στη συνέχεια, εφόσον αποφάσισα να ασχοληθώ επαγγελματικά ο ίδιος με αυτό, αποφασίσαμε ότι πρέπει να ανεβάσουμε ουσιαστικά την κλιματική μας απόδοση. Ανεβάσαμε τα στρέμματα τα οποία καλλιεργούμε. Πόσα στρέμματα και στη συνέχεια, πριν λίγα χρόνια, είχα κάποιες ιδέες οι οποίες αφορούν την παραγωγή και μεταποίηση του καρυδιού σε άλλες μορφές, όπως για παράδειγμα το βούτυρο καρυδιού και το καρυδέλαιο. Με αυτά συνεχίζουμε. Είναι δύο προϊόντα πολύ ωραία, πολύ θετικά για την υγεία μας. Υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο και βλέπω ότι γενικότερα ο κόσμος στρέφεται στην υγιεινή διατροφή. Κύριε Τομπουλίδη, δεν είναι πολύ γνωστά τα προϊόντα που αναφέρατε, το βούτυρο καρυδιού και το καρυδέλαιο. Δεν τα συναντούμε στην καθημερινότητά μας. Πού τα διοχετεύετε αυτά, τι ποσότητες παράγετε? Δώστε μας λίγο την δυναμική της προσπάθειάς σας. Οι ποσότητες οι οποίες παράγουμε αρχικά δεν είναι τόσο μεγάλες, γιατί κυρίως προσπαθούμε να τα διαθέτουμε εμείς οι ίδιοι μέσω λιανικής πώλησης. Υπάρχουν βέβαια κάποια καταστήματα με τα οποία συνεργαζόμαστε. Όπως λέτε και εσείς, είναι δύο νέα προϊόντα τα οποία δεν τα γνωρίζει ο κόσμος, αλλά εφόσον κάποιος το μάθει, το γευτεί και αναγνωρίσει τα ωφέλη που δίνει για την υγεία, θα το ξαναγοράσει, θα το ξαναπρομηθευτεί, ειδικότερα πλέον και για παιδιά τα οποία έχουν ανάγκη από τέτοια προϊόντα πιο φυσικά, καθώς πρόκειται για δύο μεταποιητικά προϊόντα χωρίς πρόσθετα και συντηρητικά. Είναι ουσιαστικά ένα superfood το οποίο μπορούμε να εκμεταλλευτούμε για μια πολύ υγιεινή διατροφή. Πώς χρησιμοποιούμε το βούτυρο καρυδιού, όπως το φυστικό βούτυρο, το αλήφουμε στη φέτα, πώς το καταναλώνουμε? Ναι, ακριβώς. Το βούτυρο καρυδιού μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν τα υπόλοιπα βούτυρα, τα αλήματα ξηρών καρπών, σε φέτα. Επίσης μπορούμε να το διαθέσουμε στη σαλάτα. Έχει την τάση. Ως dressing λοιπόν, στη σαλάτα για να δώσει άλλη γεύση. Ακριβώς, ναι, και ουσιαστικά όταν υπάρχει κάτι γλυκό μέσα σε κάποιο προϊόν, να εξισορροπήσει τη γεύση του, γιατί συνήθως με τα γλυκά φέρνει μια ισορροπία στη γεύση, η οποία είναι τρομερή. Και το καρυδέλαιο πώς χρησιμοποιείται, κύριε Τομπουλίδη? Το καρυδέλαιο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως βρώσιμο προϊόν, δηλαδή ουσιαστικά μπορούμε να το φάμε, δεν μπορούμε όμως να το μαγειρέψουμε σε φωτιά, σε σαλάτα κυρίως δηλαδή. Αλλά επίσης έχει και καλλιτική χρήση ως ενυδατικό σώματο, ως ενυδατικό μαλλιών. Έχει πάρα πολλές χρήσεις, ακόμα και ως μαύρισμα για το καλοκαίρι μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Μάλιστα, μαύρισμα με καρυδέλαιο λοιπόν. Ναι. Πολύ ενδιαφέρουσες οι προτάσεις σας. Εσείς τώρα πόσα στρέμματα καλλιεργείτε? Είναι γύρω στα 120 στρέμματα με καρυδιές, κάποια στρέμματα με φουντούκια και ελιές. Όσον αφορά την διάθεση των προϊόντων? Στέλνουμε πανελλαδικά, όπως σας είπα, με λιανική πώληση, αλλά συνεργαζόμαστε και με αρκετά μαγαζιά σε όλη την Ελλάδα, στα Ιωάννινα, στις Σέρρες, στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Επομένως, μπορεί κάποιος να μας βρει και μέσω τρίτων, αλλά και ουσιαστικά και από εμάς τους ίδιους, από το site μας, από τα social media μας. Είστε ικανοποιημένος, κύριε Τομπουλίδη, από την διάθεση του προϊόντος? Το προϊόν ευτυχώς τα τελευταία χρόνια δεν μένει αδιάθετο, ευτυχώς. Οι τιμές βέβαια έχουν υποχωρήσει αρκετά. Από εκεί και πέρα όμως η παραγωγή έχει πληγεί αρκετά από την κλιματική κρίση. Από αυτή την άποψη δηλαδή υπάρχει ένα αρκετά σοβαρό πρόβλημα το οποίο θα πρέπει να κοιτάξουμε, αλλά στη διάθεση του προϊόντος δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, ευτυχώς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πόσο πουλάτε 1 κιλό καρύδια? Σε χονδρική τιμή μιλάτε ή σε λιανική?
Δεν ξέρω πώς. Εσείς μου είπατε ότι με λιανική προσπαθείτε για να αποκομίζετε καλύτερες τιμές. Ναι, και τα δύο. Το καρύδι με κέλυφος είναι στα 6 ευρώ. Πρόκειται για βιολογικής καλλιέργειας καρύδια. Και στην ψύχα είναι από 14 έως 8 ευρώ το κιλό, αναλόγως στην ποιότητα του καρύδιου που θέλει κάποιος, αν θέλει ολόκληρο το καρύδι, το μισό, σπασμένο κτλ. Αποδίδει σημαντικά ένα κτήμα. 120 στρέμματα βγάζει κανείς ικανοποιητικές ποσότητες για να αξίζει να ασχολείται με την καλλιέργεια. Σε καλές, έστω και μέτριες χρονιές, βγάζει ικανοποιητικές αποδόσεις. Απλά δυστυχώς, όπως σας είπα, τα τελευταία χρόνια, έτσι όπως έχει επηρεαστεί, αυτές οι αποδόσεις δεν είναι τόσο ικανοποιητικές, αλλά σε γενικό πλαίσιο ναι. Κύριε Τομπουλίδη, εσείς τώρα ασχολείστε κατά μόνας, δηλαδή εσείς και ο πατέρας σας στη δική σας καλλιέργεια. Στο χωριό υπάρχουν άλλοι αγρότες που βλέπουν θετικά την καλλιέργεια καρυδιού? Γιατί βλέπουμε ότι παρότι είναι πολύ χρήσιμη και η ξηρικάρπη είναι πολύ ωφέλιμη στον οργανισμό και όλοι το γνωρίζουμε, βλέπουμε ότι δεν ασχολούνται όσο θα έπρεπε η παραγωγή. Ποια είναι η δική σας εκτίμηση που είστε μέσα στο επάγγελμα? Εμείς εν μέσω σοβαρού και αστείου έχουμε πει ότι το δικό μας το χωριό, το Μανδράκι, θα μπορούσε να μετανομαστεί εισαγωγικά σε καρυδοχώρη, γιατί υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι συνάδελφοι που ασχολούνται με την καλλιέργεια της καρυδιάς. Ουσιαστικά αυτό είναι και το κύριο προϊόν το οποίο παράγουμε στο Μανδράκι Σερών. Τα υπόλοιπα είναι δευτερεύουσα σημασία, δηλαδή τριφύλια και τέτοια. Αλλά ναι, στα καρύδια είμαστε πάρα πολύ μεγάλη η παραγωγή πανελλαδικά. Άρα μου λέτε ότι το χωριό σας γνωρίζει αυτή την καλλιέργεια, υπάρχει παράδοση, υπάρχουν παραγωγοί που ασχολούνται και το καρύδι γίνεται και εξαιρετικό γλυκό του κουταλιού. Και εκεί το βρίσκουμε στη Θάσο που ξεχωρίζει. Νομίζω ίσως είναι και το ωραιότερο γλυκό του κουταλιού, έτσι δεν είναι? Ισχύει, είναι σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και γενικότερα πάνω σε αυτό που λέτε θα ήθελα να προσθέσω ότι και το καρύδι έχει πάρα πολλές χρήσεις, τις οποίες ακόμα δεν τις ξέρουμε, όπως ανάλογα το βούτυρο και το καρυδέλαιο. Μπορούν να παραχθούν πολλά προϊόντα ακόμα από το καρύδι. Όπως? Όπως για παράδειγμα αλεύρι καρυδιού. Πρώτη φορά τα ακούμε επίσης. Ναι. Ναι, τώρα και βλέπουμε μία τάση, ο κόσμος ψάχνει προϊόντα πιο υγιεινά, πιο κοντά στην διατροφή, να μην έχουν λακτόζη κάποια. Επομένως, είναι κάποιες εναλλακτικές προτάσεις. Δεν ξέρω όμως όλο αυτό κατά πόσον μπορούν να το στηρίξουν άνθρωποι μόνοι τους. Μήπως χρειάζονται συνεταιριστικές οργανώσεις και πιο έτσι οργανωμένες προσπάθειες πολλών αγροτών? Ποια είναι η αίσθησή σας? Αυτό είναι το σίγουρο. Συμφωνώ 100% μαζί σας. Χρειάζονται συνεργατικές προσπάθειες γενικότερα όσον αφορά τη μείωση του κόστους παραγωγής. Δυστυχώς οι Έλληνες λόγω των παρελθοντικών χρόνων δεν έχουμε μπει σε αυτή την κουλτούρα ακόμη. Το φοβόμαστε γενικότερα σαν παραγωγή. Ευελπιστώ βέβαια στο μέλλον να μπορέσουμε να το κάνουμε, καθώς ομαδικά θα μπορέσουμε να συναγωνιστούμε εταιρείες που είναι κολοσσούς πάνω σε αυτό το θέμα. Γιατί ουσιαστικά εμείς θα θέλουμε να κοιτάξουμε την ποιότητα του προϊόντος που παράγουμε, τη μείωση του κόστους και να εκμεταλλευτούμε φυσικά και ένα marketing το οποίο ομαδικώς γίνεται πολύ καλύτερα. Κύριε Τομπουλίδη, μπορείτε να έχετε μεγαλύτερες ποσότητες? Αν είχατε περισσότερους πελάτες, μπορείτε να τους ικανοποιήσετε? Έχετε τη δυνατότητα να αυξήσετε την παραγωγή σας? Ναι, σημαντικά. Εφόσον από τα στρέμματα που αναφέραμε πριν, τα περισσότερα είναι μικρά στη παραγωγή, από εδώ και πέρα σταδιακά θα αρχίσει να ανεβαίνει η παραγωγή μας. Επομένως, ευελπιστώ πως με μέτριες και καλές χρονιές καλλιεργητικές θα μπορούμε να διαθέσουμε όλο και περισσότερο προϊόν πανελλαδικά. Η εγχώρια παραγωγή σας καλύπτει? Δηλαδή φαντάζεστε ότι κάποια στιγμή μπορεί να εξάγεται και στο εξωτερικό? Καταναλώνει ο Έλληνας ξηρούς καρπούς ή του φαίνονται ακριβά για την τσέπη του τα καρύδια και τα προτιμάει μόνο σε γιορτές που θα κάνει τα μελομακάρονα ή ό,τι άλλο πρέπει να κάνει τις γιορτινές ημέρες? Η αλήθεια είναι ότι γενικότερα οι εισοδιές των καρυδιών δεν επαρκούν για την Ελλάδα. Αυτό έχει βέβαια και ένα αντίκτυπο στις εισαγωγές, οι οποίες γίνονται σε πολύ μεγάλο βαθμό τα τελευταία χρόνια και έχουν ρίξει αρκετά την τιμή του προϊόντος. Αλλά θεωρώ πως ειδικότερα με την ακρίβεια που υπάρχει, ο καταναλωτής κοιτάει σίγουρα το φθηνό προϊόν, το οποίο είναι το εισαγόμενο, αλλά θεωρώ επίσης πως θα πρέπει να κοιτάξει και την ποιότητα του προϊόντος που καταναλώνει. Στην οποία ποιότητα νομίζω ότι το ελληνικό καρύδι και γενικότερα τα ελληνικά προϊόντα όχι απλά δεν έχουν να ζηλέψουν κάτι από τα αντίστοιχα του εξωτερικού, αλλά είναι και πολύ καλύτερα, θεωρώ.